Καλησπέρα κύριε Κουνάνη και καλή επιτυχία στις εκλογές. Καλησπέρα σας. Είστε υποψήφιος με την παράταξη Αυτοδιοίκηση για τον Άνθρωπο και τον κύριο Γιώργο Μαρκόπουλο επικεφαλής. Βλέπουμε πως η αλληλεγγύη και η βοήθεια προς τον συνάνθρωπο είναι βασική προτεραιότητα στη ζωή σας. Η εθελοντική ομάδα Γαλατσίου παρέχει τρόφιμα για άπορους, φάρμακα για ασθενείς και διοργανώνει πολλές άλλες κοινωνικές δραστηριότητες. Πώς αντιμετωπίζετε τα καινούργια κοινωνικά δεδομένα, τι πρωτοβουλίες θα πάρετε? Λοιπόν, να ξεκινήσω λίγο ανάποδα και να πω ότι αν δεν παλεύεις για αυτό που αγαπάς, μην κλαις για αυτό που χάνεις. Άρα λοιπόν όλος αυτός ο κύκλος που έγινε όλα αυτά τα χρόνια, θα έλεγα τώρα από μικρό παιδί μέχρι σήμερα να βάλω 50, αλλά δεν είμαι τόσο πολύ μεγάλο, θα βάλω 45. 45 χρόνια λοιπόν ζητάγαμε ένα γαλάτσι αλληλεγγύης, χωρίς διακρίσεις, που το αυτονόητο τουλάχιστον, όπως σήμερα δεν το έχουμε, να δίνεται απλόχειρα και όχι επαιτώντας. Νομίζω ότι πετύχαμε μέχρι την κρίση στην πατρίδα και παγκοσμίως ό,τι το καλύτερο. Τώρα έχουμε εντείνει τις προσπάθειες, αυτή την ερώτηση που βάλατε πολύ σωστά, και λέμε ότι πάμε γερά, όλοι μαζί μπορούμε καλύτερα τώρα στα δύσκολα. Άρα δεν φτάνει αυτό που κάναμε μέχρι στιγμής, πρέπει να μαζέψουμε σε έναν κύκλο για να δέσουμε τον κρίκο. Λείπει ένας κρίκος και αν αυτό τον κρίκο τον δέσουμε, πιστεύω ότι γρήγορα θα απαλλαγούμε. Όλο και περισσότερα είναι τα φαινόμενα των μαθητών που δυσκολεύονται ακόμα και για το κολατσιό τους. Πώς θεωρείτε ότι πρέπει να ενεργοποιηθεί ο Δήμος για να βοηθηθούν αυτοί οι μαθητές? Είναι κρίμα που με γυρίζετε. Έτυχε να πέσω σε μια περίπτωση, μόλις έλεγε. Στο σχέδιο Marshall μας δίνανε ένα μικρό τυράκι κίτρινο και μία σκόνη γάλα. Λοιπόν, δεν θέλω να γυρίσουμε εκεί, αλλά μπορούμε όταν καταγράψουμε τις 150 πρώτες ημέρες σε κάθε σπίτι του Γαλατσίου τι ανάγκες υπάρχουν, θα έχουμε προλάβει αυτό που μου κάνατε σαν ερώτηση. Θα είμαστε εμείς στο σχολείο και όχι το παιδί μυστικό. Πέρα όμως από τις βασικές αυτές ανάγκες, τη σύντηση, το ορχισμό κτλ., πώς θα μπορούσαν να εξασφαλίσουν δωρεάν εκπαιδευτική παιδεία οι μαθητές? Θα μπορούσε ενδεχομένως να διευρυνθεί η δραστηριότητα του μορφωτικού κέντρου έτσι ώστε και να εξασφαλιστούν θέσεις εργασίας στους άνεργους εκπαιδευτικούς και παράλληλα να βοηθούν μαθητές? Πολύ σωστή η ερώτησή σας. Θα το συγκεράσω μαζί με το κέντρο διαβίου μάθησης. Είναι μέχρι να φύγει η κρίση, θα μπορέσουμε να μεγαλώσουμε το χώρο αυτό του δωρεάν φροντιστηρίου, αν θέλετε, που μαθητές δίνουν εξετάσεις, δεν μπορούν να τα απεξέλθουν οι γονείς, γιατί όταν ο μισθός ήταν 1200 και πήγε 600, σίγουρα είναι πάρα πολύ δύσκολο να θέλει και το παιδί του να το πάει φροντιστήριο. Εμείς λοιπόν και εκπαιδευτικούς θα πάρουμε μαζί μας, με έκκληση καταρχήν όποιοι εθελοντές θέλουν να έρθουν, όποιοι είναι άνεργοι εκπαιδευτικοί θα μπορέσουμε από ένα πρόγραμμα κοινωνικής αλληλεγγύης, έχοντας τους κωδικούς εκείνους που δεν χρειάζονται για έργα περιττά στο χώρο του Γαλατσίου, να μπορέσουμε να πάρουμε τους άνεργους εκπαιδευτικούς μαζί με τους εθελοντές και να μεγαλώσουμε αυτό το σύστημα, ώστε να δούμε όλα τα γαλατσιοτόπουλα και μακάρι σε όλη την Ελλάδα το ίδιο να πάρουν τη γνώση. Γιατί σήμερα αν είχαμε εμείς, να το βάλω και εγώ λίγο μέσα αυτό, τη γνώση πιότερη, μπορεί να μην φτάναμε σε αυτό το χάλι σήμερα. Γιατί εσείς οι νέοι νομίζω ότι είστε το φως της αλήθειας. Έχουν δοθεί πολλά κονδύλια για το γαλάτσι και τις υποδομές του. Βλέπουμε συνεχώς εργάτες να κατασκευάζουν δρόμους, ποδηλατόδρομους, πεζοδρόμια. Να ήταν να κατασκευάζουν. Θεωρείτε πως ένα άτομο με ειδικές ανάγκες μπορεί να περπατήσει αξιοπρεπώς στον πιο πολύ σύγχρονο δρόμο του Δήμου του Γαλατσίου και συγκεκριμένα στη Βέικου, και πώς κρίνετε
την τεχνική υπηρεσία, το έργο της τεχνικής υπηρεσίας για αυτό? Να αρχίσω από το τέλος, ότι οι εργαζόμενοι δίνουν πραγματικά ψυχούλα σαν τεχνική υπηρεσία, σαν εργαζόμενοι, σαν εργάτες, έτσι. Όμως, δυστυχώς ή ευτυχώς, επειδή είναι εργαζόμενος, είναι υπάλληλος, δεν είναι αυτογενής, έτσι, ή αυτόνομος αν θέλετε καλύτερα, δεν μπορεί να κάνει το κεφαλιού του. Ό,τι του λένε κάνει. Λοιπόν, ξέρω ότι είστε γαλατσιώτισσα και ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε κοντά μας εσείς οι νέοι, όπως και η μητέρα σας είναι συνάδελφος. Ελάτε να περπατήσουμε μαζί τον ποδηλατόδρομο και αν μπορέσετε εσείς να πάτε με ποδήλατο θα μου πείτε μετά ποιος φταίει. Ελάτε να πάμε στην Ελευθερίου Βενιζέλου ή στα Καραγιαννέικα που μένω εγώ και έχουμε κάνει τόσα πολλά εδώ στο χώρο μαζί με τον Εκπολιτιστικό Σύλλογο. Ανεβείτε τις σκάλες για να φτάσετε ή περάσετε το καροτσάκι από 60 πόντους διάδρομο, τότε θα μου πείτε αν τα άτομα με ειδικές ανάγκες που είναι ίδια με εμάς, δεν έχουμε καμία διαφορά, όλοι διαφορετικοί, όλοι ίσοι, όμως δυστυχώς δεν είμαστε εμείς έτοιμοι ακόμα να δεχτούμε όλα αυτά τα άτομα με ιδιαιτερότητες, με διαφορετικότητα, με ειδικές ικανότητες αν θέλετε. Συνεπώς κρίνεται ανεπαρκές το έργο της τεχνικής υπηρεσίας. Ναι, ανεπαρκές όχι ως προς τους εργαζόμενους, ως προς την κατασκευή. Δηλαδή χαλάστηκαν 600.000 ευρώ στη μια πλατεία που δεν ανεβαίνεις με τίποτα, μόνο με ένα σασέρ. Αλλιώς δεν ανεβαίνεις. Χαλάστηκαν σε Ελευθερίου Βενιζέλου τον μπετόν που κάποτε βρίζαμε τον κύριο Δήμαρχο που ήταν πιο μπροστά στα 8 χρόνια, τον κύριο Τούντα, ο οποίος είχε αρχίσει ένα τέλειο έργο και αυτή τη στιγμή ολοκληρώθηκαν και καλά και είναι έτοιμα να ξαναγίνουνε, γιατί δεν γίνανε όπως έπρεπε. Την ως τώρα κοινωνική δράση του Κοινωνικού Παντοπολείου, πώς την κρίνετε? Να, εδώ είναι τώρα που μου βάζετε τα δύσκολα. Τελικά τον άνθρωπο τον θέλουμε πέτη ή τον θέλουμε με αξιοπρέπεια και ήθος? Εγώ πιστεύω και εσείς σαν νέοι άνθρωποι, όπως είστε και όλοι εδώ κοντά μας, θέλετε έναν άνθρωπο ο οποίος για τον ΑΒ λόγο κάτι του συνέβη στη ζωή. Δεν ξέρουμε τι μπορεί να είναι αυτό. Δεν το ζητάμε. Ούτε ζητάμε ταμπέλα, ούτε ζητάμε χρώμα. Όταν λοιπόν το Κοινωνικό Παντοπολείο δεν ξέρει από ποιες πηγές να πάρει για να μπορεί να είναι γεμάτο πάντα, το κοινωνικό φαρμακείο, το βοήθεια στο σπίτι, αν θέλετε το κοινωνικό μαγειρίο που θα ετοιμάσουμε, ένας ξενώνας μικρός μέχρι να φτάσουμε στο μεγάλο ξενώνα που το έχουμε στη σκέψη μας, για να μπορέσουμε να περιθάλψουμε 10, 20, 30 ανθρώπους που βρίσκουμε το βράδυ και κοιμούνται στις πολυκατοικίες μπροστά. Δεν μπορεί να βάζεις τώρα ανθρώπους να σου μαζεύουν τρόφιμα για να καλύψεις του Δήμου όταν έχεις χαλάσει 120.000 ευρώ για βαρελότα πυροτεχνήματα για να εγκαινιάσεις το καμίνι. Θα πάρεις τα 120.000 ευρώ και θα τα βάλεις στο κουτί της κοινωνικής αλληλεγγύης και θα γεμίσεις το Παντοπολείο. Και αν δεν μπορέσεις να το γεμίσεις, να βάλεις το μισθό σου. Αυτός είναι ο ανιδιοτελής εργάτης κοινωνικός, ο οποίος θα έρθει να υπηρετήσει το γαλατσιώτη και όχι να τα πάρει. Δεν έχουμε, δεν θα πληρωθεί κανένας. Δεν ήρθε το πρόγραμμα του ΕΣΠΑ. Θα αλλάξουμε κωδικό από ένα άλλο έργο, θα πάρουμε να δούμε τον συνάνθρωπο. Και αυτό σας επαναλαμβάνω, μπορεί να το πούμε πολλές φορές, δεν ξέρω τις ερωτήσεις σας, που θα στραφούνε, πρέπει να καταγραφούν τα πάντα στο γαλάτσι. Να τα ξέρουμε τις 150 πρώτες μέρες. Βέβαια να μου πείτε τι θα κάνουμε, θα μείνουμε με τα χέρια σταυρωμένα? Όχι, θα κάνουμε την καθημερινότητα. Κάποιος άνθρωπος κάτι έγινε. Τώρα με έχουν πάρει τηλέφωνο, ακόμα δεν ξεκινήσαμε και έχουμε ανοίξει 10 ρολόγια της ΕΙΔΑΠ. Είναι δυνατόν άτομο με ειδικές ανάγκες? Σας παρακαλώ, δηλαδή, σας πάρω το συνεργείο ολόκληρο να πάνε να δείτε. Άτομο με ειδικές ανάγκες να μην έχει νερό γιατί δεν μπόρεσε να πληρώσει 175 ευρώ αφού δεν έχει πληρωθεί ακόμα τη σύνταξή του. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα με τον Γιώργο τον Μαρκόπουλο και τους συνεργάτες του, με τους νέους ανθρώπους μπροστά και εμείς κοντά τους, δεν θα υπάρξουν. Το χαμόγελο θα είναι στα χείλη του γαλατσιώτικου λαού σίγουρα. Μα το επίκεντρο του συνδυασμού σας είναι ο συνάνθρωπος, η φύση και τα πλάσματά της. Συμφωνώ απόλυτα. Πώς θα υλοποιήσετε όμως αυτές τις ιδέες σε πράξη? Τη μία σας την είπα, σχεδόν και παραπάνω από ό,τι έπρεπε.
Την άλλη λοιπόν έχουμε χώρο. Πιστεύω ότι ο κύριος Τούντας τότε πρέπει να έχει αποκαταστήσει το νομικό κομμάτι, θα το δούμε όμως. Δεν θα το αναφέρω γιατί θέλω να το δουν στο πρόγραμμα. Εντάξει, μην πάρω εγώ την πρωτοβουλία, θα πάρει η ομάδα την πρωτοβουλία. Λοιπόν, να μπορέσουμε να περιθάλψουμε και τα δέσποτα ζωάκια, να δούμε ποια και να υπάρχουν, ποιοι μπορούν να λάβουν μέρος, όπως και τώρα επί κυρίου Τσίου. Δεν θέλω να μηδενίσω, δεν είμαι από τους ανθρώπους μηδενιστές, γιατί δεν έδινα και το νόημα αυτό στην τάξη στους συναδέλφους, ας πούμε, και στα παιδιά μας. Έτσι. Δεν λέω ότι δεν έχει γίνει τίποτα, ότι δεν έχει μπει ένα δέντρο, ότι δεν έχει γίνει μια καθαριότητα, ότι ο εργαζόμενος προσπαθεί, κάτι έχει γίνει. Αλλά για να λειτουργήσει μια τέτοια πόλη κόμβος πρέπει να κάνουμε πολλά πράγματα. Να κρατήσουμε τον κόσμο εδώ ώστε να ανέβει η εμπορική κίνηση, η αγορά μας, και να βρει και ο άνθρωπος κάτι καλύτερο, που σήμερα αυτή τη στιγμή δυστυχώς δεν υπάρχει. Έχετε ιδιαίτερη ευαισθησία στα ζώα. Ποιες φιλοζωικές πρωτοβουλίες θα λάβετε? Δεν ξέρω αν το είδατε όταν ερχόσαστε, έχω ένα λαμπραντοράκι, έτσι. Λοιπόν, για να πούμε και δύο κουβέντες για τις φιλοζωικές, γιατί το είδα και γραμμένο στο Facebook, στις σελίδες. Αγαπητοί φίλοι, αν μας βοηθήσετε, να ξέρετε ένα πράγμα, ότι υπάρχει χώρος που θα μπορέσουμε τα ζωάκια αυτά να τα έχουμε κοντά μας, εκτός από τα δέσποτα, και εσείς, αν θέλετε ακόμα με την προσφορά εκείνων που έχουν τις τροφές, να βοηθήσετε να κάνουμε ένα άλλο γαλάτσι και να δούμε τα ζωάκια μας, γιατί και αυτά ψυχούλες είναι, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, να μην τα δούμε, ας πούμε, να πετάνε φόλες τώρα και μες στο κρέας διάφορα. Είναι κρίμα να βλέπουμε. Εμένα το λαμπραντοράκι αυτό σε διάρκεια 9 μηνών μου έσωσε τη ζωή. Ήταν δίπλα στα πόδια μου και με κράτησε στην ψυχολογία μου όπως έπρεπε μέχρι και σήμερα. Λοιπόν, εάν δεν έχετε να του δώσετε ένα κομμάτι ψωμάκι και λίγο φαγητό από το δικό σας, μην το πάρετε το σκυλάκι. Εντάξει, λοιπόν, άρα εμείς θα προσπαθήσουμε σε συνεργασία με τις φιλοζωικές εταιρείες. Έχω μια άλλη άποψη για αυτές, δεν θέλω να το βάλω. Θα το ακούσουν τέλος πάντων και θα καταλάβουν και θα τα πούμε. Υπάρχουν όμως ανιδιοτελείς εθελοντές που αγαπάνε τα ζώα, υπάρχουν και ιδιοτελείς μη εθελοντές που εκμεταλλεύονται τα ζώα. Πείτε μας δύο λόγια για την πρωτοβουλία που έχετε πάρει για τους σεισμοπαθείς στην Κεφαλονιά. Ναι, μέσα σε όλες τις πρωτοβουλίες, όπως προείπαμε, 45 με 50 χρόνια, είπαμε, προτού καν να κηρυχτούμε εμείς σαν υποψήφοι, για να μην παρεξηγηθούμε κιόλας, ότι το κάναμε γιατί είμαστε υποψήφοι. Βέβαια, τι να μας πούνε τώρα, 50 χρόνια δουλειάς, έτσι, 377 αποστολές, σιγά να μην μας πούνε. Βελιγράδι, Μαδαγασκάρι, έχουμε φτάσει μέχρι τον Ειρηνικό ωκεανό. Λοιπόν, αλλά πήγαμε προσωπικά και είδαμε, και αυτή τη στιγμή ειλικρινά είναι όνειδος που η πατρίδα δεν ενδιαφέρεται για αυτούς τους ανθρώπους. 747 άτομα με ειδικές ανάγκες τους έχουν σε κάτι σκηνές μέσα στον καζόν του γηπέδου και την άλλη μέρα είναι άρρωστοι. Έτσι λοιπόν κάναμε μια ανάρτηση μαζί με πολλούς φίλους, με το συνδυασμό μας, με τους συνυποψήφιους, με τα εργαστήρια στο Γαλάτσι τα ιατρικά, με το ένα κόσμος ένα παιδί, με εκπαιδευτικούς φίλους, φαρμακοποιούς φίλους, τον κύριο Χριστοδούλου, τον κύριο Καμπέρη, τον κύριο Πιταρά, ανθρώπους δηλαδή που είναι κοντά μας, και την κυρία Ζαζάνη Βιτσλέου, η οποία είναι δασκάλα στα τοσίτσια σχολεία αγρόφια της Εκάλης, και σιγά σιγά από ό,τι είδα από προχθές έχουν έρθει ρουχισμός εδώ από την κυρία Πρωτονταρίου στο Γαλάτσι και από άλλους φίλους, από την κυρία Νουφάκη, και σήμερα μας ήρθανε από μια βιοτεχνία, μου είπε να μην το αναφέρω, 10 κούτες, περίπου 200 κιλά μπορεί να είναι, ασήκωτες, πρέπει να τις χωρίσω,
με ολοκαίνουργια ρούχα, παντελόνια, πουκάμισα, τα πάντα, για να μπορέσουμε να τα δώσουμε εκεί που πραγματικά έχουν περισσότερο ανάγκη. Πιστεύω ότι θα πετύχουμε, το έχουν πάρει ζεστά οι πάντες και κάνω έκκληση προς τον κόσμο. Δεν χρειάζεται να έρθετε στην πρωτοβουλία τη δική μας, μπορείτε να κάνετε δική σας πρωτοβουλία. Μη ζηλεύετε γιατί μπορεί κάποιοι άνθρωποι να ήταν πιο μπροστά από εσάς στη σκέψη, κάντε και εσείς μια σκέψη. Ετοιμάστε και εσείς μια πρωτοβουλία και πηγαίνετε κοντά στους συνανθρώπους. Πάρτε ένα καραβάκι, έτσι, 35 δραχμές, καλό αυτό να μείνει. Λοιπόν, 35 ευρώ και θα δείτε το χάλι, γιατί αύριο μπορεί να είναι στο δικό μας το σπίτι. Είναι η 10η φορά που θέτετε τον εαυτό σας στην διάθεση του γαλατσιώτικου λαού. Ποιο είναι το ατού σας αυτή τη φορά για να σας ψηφίσει? Μου την έκαναν και έξω οι φίλοι μου αυτή την ερώτηση και να σας πω την αλήθεια, όταν ξεκινήσαμε με τον μαθητή μου και αθλητή μου, τον Γιώργο τον Μαρκόπουλο, γιατί μας συνδέει πραγματικά φιλία, αγάπη και καλοσύνη και οι δυο ο ένας για τον άλλον. Δεν ήθελα. Δεν σας κρύβω, δεν ήθελα. Είπα όμως ότι να μπουν τα νέα παιδιά μπροστά, να μπορέσουμε να κάνουμε το πρόγραμμα αυτό που τόσα χρόνια ονειρευόμαστε και μετά βλέπω. Θέλανε να κατέβω στην Άουσα της Πάρου. Έτσι, αν θα με ακούνε οι συμπατριώτες, τους ζητώ και συγγνώμη κιόλας, έχουμε καιρό να πάμε εκεί. Ας είμαστε λίγο πιο μεγάλοι, να πάμε στο χωριό, να μείνουμε κιόλας. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι εάν προσπαθήσουμε όλοι μαζί, γιατί μπορούμε, σε όλα αυτά που σας είπα στις ερωτήσεις που μου κάνατε πρωτίστως, πιστεύω ότι σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα θα είμαι και εγώ ευτυχισμένος και ο Γιώργος ο Μαρκόπουλος και οι συνυποψήφοι, αλλά και ο λαός, που θα μπορώ να τον κοιτώ στα μάτια στα ίσια και δεν θα του λέω μπαρούφες και ψέματα όπως μέχρι σήμερα, γιατί και εγώ είμαι ένας πονεμένος όπως είναι όλος ο λαός. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Πείτε μας όμως και δυο λόγια παραπάνω για τον κύριο Γιώργο Μαρκόπουλο, τον επικεφαλής της παράταξης. Να αρχίσω από αυτό που πραγματικά με έκανε να είμαι κοντά του. Το ξέρω από 7 χρονών. 13 χρονών έπαιξε στην Ένωση Γαλατσίου και στην πρώτη ηλικίου του έκανα τον επαγγελματικό προσανατολισμό, συμπληρώνοντας τις ώρες από την Κράβα, το ΤΕΛ, στο δίπλα σχολείο. Λοιπόν, δεν τον είδα ποτέ να τσαντιστεί, δεν τον είδα ποτέ να βρίσει, δεν τον άκουσα να πει κακιά κουβέντα, όλο με το χαμόγελο, μια ζεστή αγκαλιά, ανιδιοτελής, ηθικός, αξιοπρεπέστατος, δουλευτής. Δουλεύει εκεί που δουλεύει, βάζει ένσημα από 17 χρονών και μετά πηγαίνει και βοηθάει και τους γονείς του στην ταβέρνα που έχουν οι γονείς. Έτσι, μπορεί να μην το ξέρετε κιόλας, είναι και νιόπαντρος, έτσι, έχει και μία αδελφούλα κοντά του, πολύ αγαπημένη, γεμάτος αγκαλιά, και όμως πηγαίνει και δεν ξεκουράζεται ούτε 3 ώρες. Τι άλλο μπορεί να ζητάει ένας άνθρωπος τώρα γύρω στα 60 χρόνια που είμαι εγώ? Ζητάει έναν άνθρωπο να μπει μπροστά, να δώσει το φως της αλήθειας και για τους άλλους συνανθρώπους, για να μπορέσουμε σίγουρα να πιστέψουμε ότι οι κοινωνίες που δεν έχουν τον συνάνθρωπο στο επίκεντρο είναι καταδικασμένες εκ των προτέρων. Λοιπόν, είστε η κοινωνία του αύριο. Σας στέλνουμε μπροστά άριδες και εμείς δίπλα σας και παράλληλα, και θα κερδίσουμε και στο γαλάτσι και στην πατρίδα. Κύριε Κουνάνη, σας ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία και για τη συνέντευξη και σας εύχομαι καλή επιτυχία. Να είσαστε καλά, εγώ ευχαριστώ. Με συγκίνησε.